Αν έχεις μαύρους κύκλους, θα πάρεις ένα προϊόν το οποίο αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τους μαύρους κύκλους από μια εταιρεία που εξειδικεύεται στην περιοχή των ματιών. Έχουν και αντιγυραντική δράση, αλλά δες αυτό. Σέρουμ εξαφάνισης μαύρων κύκλων ή αλλιώς προηγμένος όρος ματιών με πολύ ελαφριά υφή που απορροφάται εύκολα. Στοχεύει στους μαύρους κύκλους, το πρίξιμο και φωτίζει την περιοχή κάτω από το ματάκι. Περιέχει 2 από τα αγαπημένα μου συστατικά, μπακούτσιολ και νιασιναμίδι. Είναι καταπληκτικό. Εξίσου καταπληκτικό όμως είναι και αυτό. Πρόκειται για μια εξαιρετική κρέμα ματιών η οποία στοχεύει και αυτή στους μαύρους κύκλους. Ξεμπλοκάρει εκεί κάτω από το ματάκι, αποσυμφορίζει και βοηθά στην εξάλειψη του μπλε μοβ χρώματος των μαύρων κύκλων. Ακόμη περιέχει και ρετινόλη που είναι ο βασιλιάς της αντιγύρανσης. Και δείτε πόσο φωτεινή έχει γίνει η περιοχή λίγα δευτερόλεπτα μετά. Το ένα κουμπώνει μοναδικά στο άλλο, ξεκουράζουν το βλέμμα, βελτιώνουν και λιένουν τις λεπτές γραμμές και μπορεί να έχω στη συλλογή μου άπειρα προϊόντα για την περιοχή κάτω από το ματάκι. Είναι ίσως από τα πιο αγαπημένα μου προϊόντα τον τελευταίο χρόνο. Ειλικρινά δεν αλλάζω ούτε το αποτέλεσμα, ούτε την υφή, αλλά ούτε και την αίσθησή τους. Βρείτε τα στο moonlust.gr, γράψτε μου κάτω στο περιθώριο των σχολείων αν έχετε μαύρους κύκλους.